Μπαίνω σε έναν κατάστημα που δεν ξέρω πώς το λένε. Γεια σας, είμαι η Εμμανουέλα και κάνουμε ένα project, το φωτίζουμε και απλά δείχνω στον κόσμο, πάω σε διάφορα μαχαζιά, πάω σε όλα τα μαχαζιά και μαζεύω 1 ευρώ για τους ανθρώπους μας που έχουν πρόβλημα με το ρεύμα και είμαι εδώ, αν θέλετε εσείς να βοηθήσετε. Εν έχω ψηλά πάνω. Εν πειράζει, δεν έχει πρόβλημα. Έτυχε μου και εμένα πάρα πολλές φορές να μην έχω ψηλά. Εν πειράζει, αν δεν έχετε, να έρθω άλλη φορά. Είμαι εδώ με δίπλα, μην σκόταμε κοντά. Πώς το λένε το μαχαζί? Just intern. Πώς το λένε? Just intern. Just intern. Παιδιά, πιάσαμε 1 ευρώ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλεις να πεις ένα γεια? Όχι, εντάξει, δεν πειράζει, να δείξω και λίγο με το μαχαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου. Πιάσαμε το. Που το άγχος μου και που το τούτο μου, σιάσα να της ζω το δωράκι της. Δεν πειράζει. Άλλη φορά. Όχι, δεν μπορώ. Να πάω μέσα να της το δώσω. Sorry, πάνω στο άγχος μου. Ξεχάσα να σου δώσω, γράψα κάτι για σένα. Ευχαριστώ. Γεια σου.